Μπάμπη, σε ευχαριστώ πολύ. Πάμε τώρα στην Αντίν Χαρδαλιά για να δούμε πού βρισκόμαστε τελικά, τι είναι αυτό που έχει αποφασιστεί, πού έχουν καταλήξει το θέμα των αποχωρήσεων. Η έκπληξη της βραδιάς ήταν, Αντίν, η απουσία του κυρίου Μανιτάκη από το, το απόψινό μήνυ υπουργικό, θα έλεγε κανείς, στο Υπουργείο Οικονομικών με την Τρόικα. Ναι, για εμάς βέβαια που καλύπτουμε το ρεπορτάζ του συγκεκριμένου Υπουργείου ΣΥΑ, πρέπει να σου πω ότι δεν αποτέλεσε έκπληξη η απουσία του κ. Μανιτάκη. Άλλωστε, σήμερα ήταν τα τεχνικά κλιμάκια της Τρόικας για άλλη μια φορά στο Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης και πραγματοποιήθηκε σύσκεψη με υπηρεσιακούς παράγοντες προκειμένου να δοθούν από την πλευρά του Υπουργείου οι τελικές λεπτομέρειες για τον τρόπο και το χρόνο υλοποίησης αυτού του περίφημου επιχειρησιακού σχεδίου του Υπουργείου για το σχέδιο κινητικότητας διαθεσιμότητας για το 2013. Συνεπώς, από ό,τι μας λέγανε επίσης πηγές του Υπουργείου, κυρίως ήταν οικονομικά τα θέματα που θα συζητούνταν στο Υπουργείο Οικονομικών. Συνεπώς, δεν υπήρχε λόγος να παρευρεθεί ο κ. Μανιτάκης. Άρα, για να δούμε λοιπόν ποιο είναι αυτό το σχέδιο. Να σου πω καταρχάς πριν το σχέδιο, φαίνεται ότι το θέμα του δημοσίου θα κλείσει τελικά στην συνάντηση της Τρόικας με τον Πρωθυπουργό αύριο. Δηλαδή, έχουν δοθεί όλες οι διευκρινήσεις, όλο το σχέδιο στην Τρόικα από την πλευρά του Υπουργείου, αλλά φαίνεται ότι οι τελικές αποφάσεις, τουλάχιστον σε αυτή τη φάση, γιατί έχουμε πολύ δρόμο μπροστά μας, θα ληφθούν στη συνάντηση με τον Πρωθυπουργό. Όσον αφορά τώρα στο σχέδιο, πολλές πληροφορίες λένε ότι ο κ. Μανιτάκης από την πλευρά του έδωσε ένα χρονο διάγραμμα και τον τρόπο που θα υλοποιηθεί. Δηλαδή, λέει ότι τον Απρίλιο, για παράδειγμα, θα ξεκινήσει το νέο κύμα συγχωνεύσεων καταργήσεων φορέων του δημοσίου, από όπου υπολογίζεται ότι θα έχουμε 800 υπαλλήλους από τους υποκατάργηση φορείς σε διαθεσιμότητα. Τα κινητικότητα, δηλαδή θα πλεονάζουν και 2.500 από τους υποσυγχώνευση φορείς. Να επισημάνω ότι αυτά είναι νούμερα, είναι αριθμοί υπαλλήλων, οι οποίοι δεν δίνονται επισήμως από το Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης, αποφεύγεται η οποιαδήποτε αριθμολογία. Είναι πληροφορίες που έχουμε δημοσιογραφικές. Το δεύτερο σκέλος έχει να κάνει με τον Ιούνιο και την αξιολόγηση των δομών των φορέων κάτω από τη γενική κυβέρνηση, δηλαδή νοσοκομεία, πανεπιστήμια, δήμοι, ασφαλιστικά ταμεία και τα λοιπά, από όπου εκτιμάται ότι θα προκύψει πλεονάζον προσωπικό της τάξης των 3.500 υπαλλήλων. Και μετά πάμε στο Σεπτέμβριο, που είναι και ένας μήνας ορόσημο θα λέγαμε, διότι τότε θα πρέπει να εφαρμοστούν πλήρως τα νέα οργανογράμματα των Υπουργείων και τα σχέδια στελέχωσής τους, δηλαδή πόσες είναι οι περιττές θέσεις και τι προσωπικό χρειαζόμαστε σε ποιες θέσεις. Όμως πρέπει να σου πω ότι φαίνεται ότι επιταχύνονται και οι διαδικασίες για την αξιολόγηση του προσωπικού και γενικότερα ένας τρόπος ενίσχυσης των τρόπων που θα έχει το Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης και γενικότερα η κυβέρνηση να εντοπίσει ποιες υπηρεσίες και φορείς δεν κάνουν καλά τη δουλειά τους και ποιοι πάλι ενδεχομένως δεν κάνουν καλά τη δουλειά τους. Και το λέω αυτό γιατί είχαμε εγκύκλιο από τον κύριο Μανιτάκη προς όλα τα Υπουργεία και τις υπηρεσίες, όπου ουσιαστικά ενεργοποιεί νόμο του 2004 για την αποδοτικότητα των δημοσίων υπαλλήλων και ζητά μέχρι τις 22 Μαρτίου να έχουν εκδοθεί αποφάσεις για στρατηγικούς στόχους και χρονοδιαγράμματα για όλο το 2013 και ως τις 30 Απριλίου να έχει καθοριστεί η μεθοδολογία που θα μετρηθούν αυτοί οι στόχοι και συλλογικά των υπαλλήλων και ατομικά ανά υπάλληλο και ανά υπηρεσία. Όσον αφορά τώρα τις απολύσεις ΣΥΑ, που είναι βέβαιο ότι θα με ρωτήσεις γιατί όλο τον κόσμο αυτό ενδιαφέρει, για απολύσεις εντός ή εκτός εισαγωγικών από το Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης λένε ότι δεν μπορούν να δώσουν συγκεκριμένα ονόματα εντός εισαγωγικών τα ονόματα και αριθμό υπαλλήλων που θα δουν την έξοδο πριν από το 2014. Άλλωστε η διαθεσιμότητα είναι για το 2013, θα πρέπει να μείνει ο κόσμος οι υπάλληλοι αυτοί που θα μπουν σε αυτό το καθεστώς για ένα χρόνο, άρα θα πρέπει όποιος φύγει να είναι από το τέλος του 2014. Μάλιστα. Από τις αρχές λοιπόν του 2014 θα μπορούν να δοθούν συγκεκριμένοι αριθμοί υπαλλήλων. Και κυρίως λέει το Υπουργείο ότι θα είναι επίορκοι, κοπανατζίδες, κάτοχοι πλαστών δικαιολογητικών και ακατάλληλοι, τους οποίους έχουν επιδοθεί σε ένα κυνήγι, όπως γνωρίζουν όλοι, για να τους εντοπίσουν. Σε ευχαριστούμε πολύ, Ναντίν, για το αναλυτικό ρεπορτάζ. Να καλησπέρισω εδώ τον Δημήτρη Τσιόδρα. Έχει γίνει πολλή συζήτηση για αυτό το θέμα των δημοσίων υπαλλήλων. Και τελικά εγώ καταλαβαίνω, Δημήτρη, ότι θα κληθούμε να ξαναχειριστούμε αυτό το θέμα, να το ξανασυζητήσουμε στο τέλος της χρονιάς, με όποια βεβαίως παρασυζήτηση τροφοδοτηθεί στην διάρκεια, οπότε και θα αξιολογηθεί από την Τρόικα εάν αυτό το σχέδιο της κινητικότητας μπορεί να δώσει το αποτέλεσμα για το οποίο έχουμε συμφωνήσει ή όχι. Πάντως το θέμα παραμένει ανοιχτό.
πρόκειται για ένα κακόγουστο έργο το οποίο παίζεται προκειμένου να προστέρψει των κομματικών ακροατηρίων. Το λέω γιατί. Τι έχουμε συμφωνήσει. Με την Τρόικα και περιγράφεται στο μνημόνιο το οποίο ψηφίστηκε μόλις το Δεκέμβρη. Λέμε μέχρι το 2015 150.000 λιγότεροι δημόσιοι υπάλληλοι. Λέμε 25.000 θα μπουν σε διαθεσιμότητα το 2013. Ναι. Θα δούμε ποιοι από αυτούς χωράνε στο δημόσιο και οι υπόλοιποι θα απολυθούν το 2014. Αυτά περιγράφονται μέσα. Αντί λοιπόν να καθίσουμε και να δούμε από αυτές τις 25.000 με βάση τα νέα οργανογράμματα των Υπουργείων ποιοι μπορούν να απορροφηθούν, ποιοι δεν μπορούν να απορροφηθούν, ποιοι οργανισμοί χρειάζονται, ποιοι δεν χρειάζονται. Και να πούμε ότι κοιτάξτε να δείτε κάτι, θα κάνουμε αυτά και θα σας πούμε τον Ιούνιο, τον Ιούλιο, τον Αύγουστο κτλ. Ποιοι θα φύγουν, τι λέμε, δεν θα γίνει καμιά απόλυση στο δημόσιο. Αυτό δεν ακούγαμε πριν από ένα μήνα. Τώρα βεβαίως έχει γυρίσει το παιχνίδι. Δεν είναι ότι δεν θα γίνει καμιά απόλυση στο δημόσιο, είναι θα γίνει, αλλά θα φύγουν οι κοπανατζίδες, θα φύγουν αυτοί που έχουν δώσει οι επίορκοι, ναι, πλαστά πιστοποιητικά κλπ. Έχουμε μετακινηθεί για να πάμε στην επόμενη θέση, που δεν θα φύγουν μόνο αυτό, θα φύγουν και κάποιοι άλλοι. Δίνουμε μάχη σε λάθος γήπεδο. Γιατί το λες? Γιατί το λέω. Γιατί κάλλιστα θα μπορούσαμε να πούμε το εξής. Έχουμε συμφωνήσει ότι θα αναδιοργανώσουμε το δημόσιο. Ωραία, θα αναδιοργανώσουμε το δημόσιο, όχι επειδή το έχουμε συμφωνήσει, επειδή πρέπει να το κάνουμε. Δεν ήταν δημόσιο αυτό το οποίο είχαμε, ούτε αυτό που έχουμε σήμερα. Πρέπει να φτιάξουμε ένα καλύτερο. Θα αξιοποιήσουμε λοιπόν αυτούς που έχουμε με τον καλύτερο τρόπο. Έχουμε πολύ καλούς και ικανούς υπαλλήλους και έχουμε και κάποιους που δεν κάνουν. Αυτοί λοιπόν θα είναι στον κατάλογο να φύγουν. Γιατί εκτός των άλλων, αυτούς που μένουν τους πληρώνουμε εμείς. Ποιος τους πληρώνει? Τους πληρώνει ο πολίτης, ο οποίος καλείται από το εισιτήριμά του να πληρώσει παραπάνω φόρους, γύρω στα 400 εκατομμύρια είναι το κόστος, γι' αυτό που συζητάμε τώρα, που του κόβουν τη σύνταξη, που του κόβουν το μισθό, που δεν έχει να πληρώσει τη δόση και κάνει διακανονισμού στην εφορία, προκειμένου να μην θυγεί το πελατειακό κράτος. Δηλαδή, αν μειωθεί το προσωπικό στο δημόσιο, θα μπορέσουμε να έχουμε ελάφρυνση σε φόρους και αποκατάσταση σε μισθούς και συντάξεις? Δεν είναι τόσο απλό. Αλλά θα μπορούσε τουλάχιστον η κυβέρνηση να το παζαρέψει και κάποια πράγματα, αν τα είχε κάνει από νωρίς, πιστεύω ότι ναι, θα μπορούσε να δώσει τη μάχη εκεί, παράδειγμα το σχάριν, στο πετρελαίο θέρμανσης. Να έχουμε μείωση ή κάποιο επίδομα προκειμένου να υπάρχει ελάφρυνση εκεί. Στο ζήτημα του ΦΠΑ στην εστίαση. Σε άλλα θέματα που επίσης θα μπορούσαν να δοθούν μάχες, αντί λοιπόν να συζητάμε τώρα το αν και πώς θα φύγουν κάποιοι από το δημόσιο, που είναι βέβαιο ότι θα φύγουν. Εκεί λοιπόν νομίζω ότι δίνουμε μάχη σε λάθος γήπεδο, με αποτέλεσμα, όπως είπαμε, να την πληρώνουν και οι φορολογούμενοι, να την πληρώνει το υγιές κομμάτι της οικονομίας, που καλείται να πληρώσει πάλι προκειμένου να μείνει το δημόσιο ως έχει. Λέμε ότι θα κλείσουν κάποιοι οργανισμοί, κάποιοι θα συγχωνευτούν. Κλείσαν και τον Αύγουστο. Γιατί όταν κλείνουν κάποιοι οργανισμοί, δεν κρατάς κάποιους που θεωρείς ότι είναι ικανοί και σου κάνουν, και οι υπόλοιποι να πεις, όπως γίνεται σε κάθε επιχείρηση, ότι φεύγουν. Τώρα θα γίνουν συγχωνεύσεις πάλι. Δεν θα πρέπει να γίνει αυτό. Σε τελική ανάλυση πρέπει να το καταλάβουμε. Ότι μεγαλύτερο δημόσιο σημαίνει περισσότερους φόρους. Και περισσότερους φόρους δεν μπορεί να πληρώσει κανείς. Ξαναλέμε, το θέμα δεν κλείνει εδώ. Θα υπάρξει και συνέχεια και αρκετά σύντομα, μάλιστα. Σε ευχαριστούμε πολύ, Δημήτρη.